Καλησπέρα σας. Το 2008 η παγκόσμια οικονομία μπήκε σε κρίση. Τα κράτη βέβαια συνέχισαν να παράγουν προϊόντα και οι άνθρωποι να δουλεύουν. Τι σημαίνει λοιπόν κρίση και πώς δημιουργήθηκε? Σίγουρα δεν τελείωσαν τα προϊόντα. Σίγουρα δεν εξαφανίστηκε το παγκόσμιο χρήμα. Η κρίση ήταν αποτέλεσμα του τρόπου που λειτουργήσαν όσοι διαχειρίζονταν αυτό το παγκόσμιο χρήμα. Έφτιαξαν διάφορα τραπεζικά προϊόντα χωρίς αντίκρισμα και στοιχημάτισαν στις οικονομίες των χωρών, όπως κάποιοι στοιχηματίζουν στον υπόδρομο. Οι αλογομούριδες του καπιταλισμού και της οικονομίας. Βέβαια για τον εαυτό τους πιστεύουν και υποστηρίζουν ότι είναι οι ειδικοί των αγορών. Έχει πια αποκαλυφθεί πως μια χούφτα τράπεζες και άλλη μια χούφτα οίκων αξιολόγησης παίζουν με την κρίση και τις οικονομίες του κόσμου. Αν αυτό συνέβαινε στη γειτονιά μας, θα τους λέγαμε κλέφτες. Τώρα αποκαλούνται απλώς γκουρού της οικονομίας. Η Goldman Sachs είναι μία από τις τράπεζες που κυβερνά τον κόσμο. Οι άνθρωποι της είναι παντού όπου παίρνονται αποφάσεις. Σε κυβερνήσεις, οργανισμούς, πιστωτικά ιδρύματα. Η Ελλάδα συνεργάστηκε με την Goldman Sachs το 2001 για να εξαφανίσει τα πραγματικά στοιχεία της οικονομίας και να εμφανίσει άλλα. Όταν ξέσπασε η κρίση, οι άνθρωποι της πρόσφεραν τα προϊόντα τους για να σώσουν τη χώρα. Όταν η κυβέρνηση Παπανδρέου αρνήθηκε, άρχισαν οι αρνητικές αξιολογήσεις. Άλλωστε, η Goldman Sachs έχει ίδιους μετόχους με τους οίκους αξιολόγησης. Το κουτί της Πανδώρας ανοίγει σήμερα με το πιο μυστικό και ανήθικο παιχνίδι των ημερών μας. Για την τράπεζα που κυβερνά τον κόσμο. Στην οδό Φλίτ στο Λονδίνο, καλοντημένοι άντρες με σκούρα κοστούμια και γυναίκες με ακριβά ταγέρ και ακόμη πιο ακριβές γόβες περνούν την περιστρεφόμενη πόρτα των κτηρίων στον αριθμό 100 και 133, δείχνουν μια μαγνητική κάρτα στο φύλακα, την περνούν αμέσως μετά πάνω από τον ηλεκτρονικό ανιχνευτή και χάνονται στο εσωτερικό των κτηρίων. Αυστηρό παραδοσιακό το ένα, μοντέρνο με γυαλί και μέταλλο το άλλο. Στις εισόδους των δύο κτηρίων δεν υπάρχει καμία πινακίδα. Εν αντιθέσει με τα γειτονικά κτίρια που είναι εμφανές πως ανήκουν σε μερικές από τις μεγαλύτερες τράπεζες του κόσμου. Κι όμως, τα δύο κτίρια της οδού Φλίτ ανήκουν και αυτά σε έναν τραπεζικό κολοσσό. Την Goldman Sachs. Μια τράπεζα χωρίς πινακίδες, διαφημίσεις, ανακοινώσεις και εμφανή δράση. Μια τράπεζα που σήμερα αποτελεί τη βάση αυτού που αορίστως αποκαλείται αγορά. Στο βιβλίο του δημοσιογράφου της Le Monde, Mark Cross, ενός από τους πιο έγκυρους οικονομικούς αναλυτές στον κόσμο, η Goldman Sachs περιγράφεται ως η θρησκεία του χρήματος. Οι ιεραπόστολοι της είναι μερικά από τα πιο έξυπνα αλλά αδίσταχτα μυαλά. Η Goldman Sachs είναι ένα περίεργο ζώο. Είναι ένα μείγμα τράπεζας και κυβέρνησης. Είναι τράπεζα που ασχολείται με όλους τους τομείς των οικονομικών δραστηριοτήτων. Είναι σύμβουλος κυβερνήσεων, σύμβουλος επιχειρήσεων, εμπορεύεται αγαθά, κάνει asset management, έχει hedge funds, έχει private equity, τα έχει όλα. Έτσι είναι μία από τις πιο ισχυρές τράπεζες του κόσμου. Την ίδια στιγμή υπάρχει μια διαφορά μεταξύ της Goldman Sachs και των άλλων τραπεζών. Η Goldman Sachs έχει αναπτύξει ένα δίκτυο επιρροής κυβερνήσεων στα υψηλότερα επίπεδα, όπως είναι οι διεθνείς οργανισμοί, όπως οι κυβερνήσεις κρατών, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, όπως είναι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Βρίσκεται παντού, στην Αμερική, στην Ευρώπη, στην Ασία, σε πολιτικό και οικονομικό επίπεδο. Και γι' αυτό είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση τράπεζας. Η Goldman Sachs ιδρύθηκε το 1896 από δύο Γερμανοεβραίους στην Αμερική, τον Μάρκο Goldman και τον Σάμιουελ Sachs. Ήταν μια τράπεζα που ξεκίνησε να προεξοφλεί γραμμάτια, κερδίζοντας απλώς από αυτά. Η Goldman Sachs, όπως και οι παρόμοιες τράπεζες, είναι ανακατεμένες σε όλα τα γεγονότα που συνοδεύονται από τη λέξη οικονομική φούσκα τα τελευταία χρόνια. Από τη διαχείριση των στεγαστικών δανείων υψηλού κινδύνου της Αμερικής, που οδήγησαν στην κρίση, έως και την πετρελαιοκυλίδα της BP στον κόλπο του Μεξικού. Αν μια επιχείρηση σε ένα κράτος είχε μια τέτοια συμπεριφορά ή εμπλοκή, θα χαρακτηριζόταν ειρωνικά μπακάλικο. Η Goldman Sachs όμως κυβερνά τον κόσμο. Μέχρι και πριν από 30 χρόνια, οι επιχειρήσεις επένδυαν τα κέρδη τους που προέκυπταν από τις παραγωγικές διαδικασίες. Οι επενδύσεις δημιουργούσαν νέο πλούτο και αυτή ήταν η βασική αρχή λειτουργίας του συστήματος που αποκαλείται καπιταλισμός. Ξαφνικά όμως οι επενδύσεις άρχισαν να γίνονται πέρα από αυτή τη διαδικασία. Κάποιος μπορούσε να κερδίσει επενδύοντας σε προϊόντα που δεν είχαν καμία σχέση με την παραγωγή. Ήταν απλώς δημιουργήματα των τραπεζών. Φανταστικά προϊόντα, αλλά με πραγματικά κέρδη.
Τα τελευταία 30 χρόνια υπάρχει ένα χάσμα, ένα διαζύγιο, ένα τείχος που έχει χτιστεί μεταξύ επενδύσεων που οδηγούν στην αύξηση της παραγωγικής δυνατότητας, της παγκόσμιας οικονομίας, της εθνικής οικονομίας και σε εκείνες τις επενδύσεις οι οποίες τελικά είναι κερδοφόρες. Έχει σπάσει δηλαδή αυτή η αλυσιδωτή αντίδραση η οποία συνδέει την κερδοφορία με την ανάπτυξη. Αυτό είναι ιδιαίτερα προβληματικό και η Goldman Sachs έχει παίξει πολύ σημαντικό ρόλο σε αυτό μέσα από τη δημιουργία χρηματιστηριακών και χρηματοπιστωτικών προϊόντων που δίνουν τη δυνατότητα σε κάποιους να πλουτίζουν επενδύοντας σε μη παραγωγικά χαρτιά. Οι καλοντημένοι υπάλληλοι που μπαινοβγαίνουν στα κτίρια χωρίς διακριτικά της Goldman Sachs στο Μανχάταν ή το Λονδίνο δεν πουλούν δάνεια και δεν προτείνουν πώς θα επενδύσει κάποιος τα λεφτά που κέρδισε από την επιχείρησή του. Πουλούν προϊόντα που μοιάζουν περισσότερο με στοιχήματα παρά με επενδύσεις. Προϊόντα με εξωτικά ονόματα και πολύπλοκες διαρθρώσεις έξω από κάθε έλεγχο. Goldman Sachs, like JP Morgan, Barclays Capital, BNP Paribas. Η Goldman Sachs, όπως η JP Morgan, η Barclays Capital, η BNP Paribas, είναι κορυφαίες τράπεζες. Είναι αυτές που κάνουν τον καπιταλισμό να δουλεύει. Είναι το λάδι στους τροχούς πάνω στους οποίους κινείται ο καπιταλισμός. Και ο καπιταλισμός εξακολουθεί να είναι το καλύτερο σύστημα, πιστεύω, εκτός αν προτιμάτε κάποιο άλλο. Τι είναι αυτό όμως που δεν είναι σωστό με την Goldman Sachs? Είναι μια διαστρέβλωση του κανονικού καπιταλιστικού συστήματος. Το πιο 38 παράδειγμα. Η τράπεζα υποτίθεται ότι εξυπηρετεί τον πελάτη της. Η Goldman Sachs δεν παίρνει μόνο τα λεφτά των πελατών της πουλώντας τους κάποιο τραπεζικό προϊόν ή οτιδήποτε άλλο, αλλά επίσης κερδοσκοπεί πίσω από τις πλάτες των πελατών της. Το 2010 η Επιτροπή Ελέγχου Κεφαλαίου Αγοράς στις ΗΠΑ κατέθεσε αγωγή της τράπεζας για απάτη. Όταν ξεκίνησαν οι ακροάσεις, οι γερουσιαστές βρέθηκαν μπροστά σε μια σύνθετη κατάσταση, όπου στελέχοι της τράπεζας ανέλυαν τη διαχείριση του χρήματος σαν να μιλούσαν για υπόδρομο. Αυτό δεν είναι η Wall Street, αναφώνησε κάποιος γερουσιαστής, αλλά το Las Vegas. Οι πολυτελείς γυάλινοι ουρανοξύστες της Canary Wharf στο Λονδίνο είναι η μέκα, η καρδιά αυτού του παγκόσμιου στοιχήματος. Δισεκατομμύρια επενδύονται και αλλάζουν χέρια ακολουθώντας τις συμβουλές των τραπεζών και των λεγόμενων οίκων αξιολόγησης. Όπως όμως ακριβώς και στους γυάλινους ουρανοξύστες, το γυαλί δεν είναι απαραίτητα διάφανο και από τις δύο μεριές. Έτσι, είναι αδύνατο να κοιτάξει την καρδιά αυτού του οικονομικού συστήματος που στηρίζεται στην αδιαφάνεια, την διαπλοκή και έναν αόρατο στρατό από τραπεζίτες και πολιτικούς. Η Goldman Sachs είναι η ναυαρχίδα του χρηματοπιστωτικού τομέα στη Wall Street αρχικά, αλλά και βεβαίως παγκοσμίως. Είναι μια εταιρεία κολοσσός, η οποία έχει χαρακτηριστεί μάλιστα σαν ένα χταπόδι, του οποίου τα πλοκάμια είναι κολλημένα στο πρόσωπο του κάθε πολιτικού, του κάθε οικονομικού παράγοντα παγκοσμίως, από τη στιγμή που παίζει τόσο πολύ σημαντικό ρόλο στην μεταβίβαση των αξιών και την μετατροπή τους σε χρηματιστηριακές και χρηματιστικές τιμές και αξίες. Στη συνέχεια, πιο πρόσφατα, τουλάχιστον την τελευταία δεκαετία, ήταν πίσω από όλες τις μεγάλες διεθνείς φούσκες. Στα προϊόντα υψηλής τεχνολογίας, στα αγροτικά προϊόντα κλπ. Και από ό,τι φαίνεται έπαιξε και ένα πολύ κεντρικό ρόλο στην επίθεση που δέχθηκε η Ελλάδα τον Οκτώβριο του 2009, στην έναρξη δηλαδή της επίθεσης κατά της Ελλάδας που κατέληξε στο μνημόνιο. Η Goldman είναι κάτι παραπάνω από οικονομικό σύστημα και σίγουρα πολλά παραπάνω από μια ισχυρή τράπεζα. Διατηρεί ένα δίκτυο ανθρώπων και συνεργασιών, συνήθως αόρατο και αποτελεσματικό. Σε αυτό το σύστημα δεν ανήκουν μόνο οι υπάλληλοι και τα στελέχη της, αλλά ισχυροί άνθρωποι σε όλο τον κόσμο. Δουλεύουν για αυτήν ή απλώς θεωρούν ότι έτσι εφαρμόζουν μια πολιτική ανταγωνισμού και αγορών. Το αποτέλεσμα είναι πως η τράπεζα βρίσκεται παντού, σε όλα τα κέντρα των κρίσιμων αποφάσεων. Δύο είναι οι λόγοι που υπάρχουν άνθρωποι που θέλουν να αφοσιωθούν στην εταιρεία. Ο πρώτος είναι αυθεντικός. Είναι οι καλύτεροι. Προσλαμβάνουν τους καλύτερους. Η πληρωμή τους δεν είναι ιδιαίτερα υπερβολική στην αρχή. Μπορεί σε άλλες τράπεζες να είναι μεγαλύτερη, αλλά είναι η διανοητική πρόκληση του να συνδεθείς με μια επίλεκτη, μια ελιτίστικη ομάδα τραπεζιτών. Έτσι παρουσιάζεται η Goldman Sachs. Είναι στην κορυφή. Και αυτή η γλιστερή διαδρομή που σε οδηγεί στην κορυφή σημαίνει δουλειά, αγώνες και να θυσιάσεις όλη την προσωπική σου ζωή. Όταν φτάσεις στην κορυφή της Goldman Sachs είσαι πλούσιος και πολλοί έχουν αιμονή με το χρήμα.
Τα μέλη της Goldman Sachs μοιάζουν περισσότερο με τα μέλη μιας σέκτας, μιας θρησκευτικής οργάνωσης παρά με στελέχη ενός χρηματοπιστωτικού οργανισμού. Ομοιόμορφο ντύσιμο, προσήλωση στην εταιρεία, έλλειψη εθνικών ανησυχιών και αδίστακτη συμπεριφορά. Τα πάντα από τη δουλειά τους ως τη διατροφή τους ελέγχονται από την εταιρεία. Why is Goldman Sachs so successful? Γιατί η Goldman Sachs είναι τόσο επιτυχημένη? Κυρίως επειδή επιστρατεύει ανθρώπους που είναι πάρα πολύ έξυπνοι και οι οποίοι θα αφιερώσουν τη ζωή τους στην εταιρεία. Άνθρωποι που είναι σαν έπιπλα, δεν έχουν εξάρσεις, δεν έχουν ξεσπάσματα, μόνο δουλεύουν. Οι άνθρωποι αυτοί κάνουν ένα συμβόλαιο, όπως ο Dr. Faust με τους υπαλλήλους τους. Εάν επιζήσουν, εάν θυσιάσουν οικογένεια, φίλους, μια κανονική κοινωνική ζωή, εάν δουλεύουν 7 μέρες την εβδομάδα, 52 εβδομάδες το χρόνο, θα γίνουν εκατομμυριούχοι, θα γίνουν ζάμπλουτοι και μετά θα αποσυρθούν στα 40 τους και θα μπορούν να αρχίσουν μια κανονική ζωή. Είναι μια σέκτα. Είναι όπως η McKinsey, έχουν την ίδια κουλτούρα, όπως και η IBM στο παρελθόν. Και μπορεί να θυμώσουν με αυτά που λέω, αλλά θυμίζουν λίγο σέκτα. Ο διευθύνων σύμβουλος της Goldman Sachs, Lloyd Blankfein, λέει ότι εγώ κάνω τη δουλειά του Θεού. Είναι μια ακραία κουλτούρα, όπου εσύ ως άτομο δεν μετράς. Αυτό που μετράει είναι η εταιρεία. Η εταιρεία με το κεφαλαίο. Δεν υπάρχουν stars στην Goldman Sachs. Δεν υπάρχουν άνθρωποι που εμφανίζονται συνέχεια στον τύπο, που πηγαίνουν στα κλαμπ ζώντας τη μεγάλη ζωή. Δεν θα μπορούσαν να επιζήσουν στην Goldman Sachs. Και είναι περισσότεροι άντρες από ό,τι γυναίκες, γιατί για τις γυναίκες είναι πιο δύσκολο να επιζήσουν σε αυτό το περιβάλλον. Ειδικά εάν θέλουν να κάνουν παιδιά. Και οι άνθρωποι θα θυσιάσουν τα πάντα. Από τα αρχηγεία της στο Μανχάταν και το Λονδίνο, η Goldman Sachs ελέγχει ανθρώπους σε κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο. Μετά το ξέσπασμα της οικονομικής κρίσης το 2008, ολόκληρη η μεθόδευση της αμερικανικής κυβέρνησης απέναντι στις τράπεζες είχε πίσω τους ανθρώπους της Goldman Sachs. Ο μέσος όρος παραμονής στην τράπεζα είναι περίπου 10 χρόνια. Όταν τα στελέχη της αποχωρούν, έχουν κάνει μια μικρή περιουσία. Η σχέση όμως με την Goldman Sachs συνεχίζεται. Η τράπεζα τους υποστηρίζει και τους προωθεί σε οικονομικούς μηχανισμούς, αλλά και κυβερνήσεις, με το πρόσχημα ότι πρόκειται για τους γκουρού της αγοράς. Να το πούμε πολύ απλά. Ο Υπουργός Οικονομικών του Προέδρου Κλίντον, ο Ρόμπερτ Ρούμπιν, ήταν, αν δεν κάνω λάθος, 26 χρόνια στέλεχος της Goldman Sachs και αντιπρόεδρος του Διοικητικού της Συμβουλίου πριν γίνει Υπουργός Οικονομικών. Έρχεται η κυβέρνηση Bush, η οποία ορίζει ως αντικαταστάτη του κυρίου Ρούμπιν τον κύριο Πόλσον, τον κύριο Χανκ Πόλσον, ο οποίος τι ήταν πρόεδρος της Goldman Sachs με 32 χρόνια προϋπηρεσία στην Goldman Sachs. Όταν ξεσπάει η μεγάλη κρίση του 2008, υπήρξε μια διαφορετική αντιμετώπιση από τη μία μεριά της Merrill Lynch, την οποία διέσωσε ο κύριος Πόλσον, και της Lehman Brothers που δεν διέσωσε ο κύριος Πόλσον. Ποια ήταν η ειδοποιώς διαφορά μεταξύ των δύο? Ο πρόεδρος της Merrill Lynch μέχρι πρώτη ήταν στέλεχος της Goldman Sachs. Ενώ αντίθετα, ο πρόεδρος της Lehman Brothers ήταν αντίπαλος του Πόλσον, του υπουργού, όταν ο υπουργός ήταν πρόεδρος της Goldman Sachs. Η τράπεζα Wachovia, η οποία είχε εμπλακεί σε μια σειρά από σκάνδαλα, διεσώθη χωρίς δεύτερη συζήτηση. Ο πρόεδρος της Wachovia μέχρι πρώτη ήταν στέλεχος της Goldman Sachs. Ο πρόεδρος της Παγκόσμιας Τράπεζας, στέλεχος της Goldman Sachs. Ο διοικητής της Κεντρικής Τράπεζας του Καναδά, της Ιταλίας, στελέχη της Goldman Sachs. Ο πρόεδρος του Federal Reserve της Νέας Υόρκης, και ο σημερινός και ο προηγούμενος, στελέχη της Goldman Sachs. Και μην ξεχνάμε ότι το Federal Reserve της Νέας Υόρκης είναι επιφορτισμένο με την ρύθμιση και τον έλεγχο της Goldman Sachs. Ελέγχεται από ανθρώπους δικούς της. Goldman bankers became government officials. Πρώην τραπεζίτες γίνονται πολιτικοί. Το καλύτερο παράδειγμα είναι ο πρώην πρόεδρος της Goldman Sachs, Henry Paulson, που έγινε υπουργός οικονομικών στο διάστημα 2006-2008. Όλες οι συμβουλές που έλαβε η Ουάσιγκτον ήταν από την Goldman Sachs και κατά τη διάρκεια της κρίσης. Το ίδιο συνέβη στην Ιταλία, όπου ο πρώην σύμβουλος της Goldman Sachs, Ρωμάνο Πρόντι, έγινε πρωθυπουργός και στη συνέχεια επικεφαλής της Κομισιόν. Και στην Ελλάδα, με τον επικεφαλής του Οργανισμού Δημοσίου Χρέους, που προήλθε από την Goldman Sachs. Το ίδιο συμβαίνει σε όλες τις χώρες. Στη Γαλλία, περιέργως, η Goldman Sachs είναι λιγότερο ισχυρή. Αλλά συνέβη και στη Γερμανία, με τον Otmar Issing, το νούμερο 2 της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας,
μεγάλο αστέρι της Bundesbank που δούλευε στην Goldman Sachs. Αυτή η πολιτική επιρροή πράγματι βοήθησε την Goldman Sachs στη διάρκεια της οικονομικής κρίσης στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, στη Βρετανία αλλά και στην Ευρώπη. Ο Πέτρος Χριστοδούλου, διευθύνων σύμβουλος σήμερα του Οργανισμού Διαχείρισης Δημοσίου Χρέους, υπήρξε χρηματιστής της Goldman Sachs. Στη συνέχεια υπηρέτησε ως τέλεχος Εθνικής Τράπεζας σε μια περίοδο που η Εθνική έπαιξε σημαντικό ρόλο στην πλαστογράφηση του ελληνικού χρέους. Κανένας δεν γνωρίζει αν έπαιξε ρόλο σε αυτή την υπόθεση. Πρέπει να σας πω επίσης ότι αυτό που προκάλεσε μεγάλη εντύπωση στον γαλλικό ιδίως τύπο ήταν το γεγονός ότι η επικεφαλής του Οργανισμού Διαχείρισης του Δημοσίου Χρέους τοποθετήθηκε ένας βετεράνος αυτής της τράπεζας. Βεβαίως το γεγονός ότι κάποιος έχει δουλέψει κάπου δεν σημαίνει ότι είναι αναγκαστικά και άνθρωπος του πρώην εργοδότη του, αλλά πρέπει πάντως να πω ότι ο συγκεκριμένος άνθρωπος που και σήμερα διαχειρίζεται το ελληνικό δημόσιο χρέος ήταν μέσα σε όλα αυτά τα swaps στα οποία οδηγήθηκε ως στέλεχος Εθνικής Τραπέζης, με τα οποία η χώρα οδηγήθηκε στην καταστροφή. Η Goldman Sachs, όπως επανειλημμένα έχει ο διεθνής τύπος αποκαλύψει, λειτουργεί τοποθετώντας ανθρώπους, φυτεύοντας ανθρώπους, τελέχη της, τακτοποιώντας τους ίδιους και τις οικογένειές τους, τα παιδιά τους, τους γιους τους, τις κόρες τους. Τους τοποθετεί τους ίδιους αφού τους έχει κάνει ανθρώπους της ουσιαστικά, επί ισοβίως, σε κρίσιμες θέσεις σε όλο το παγκόσμιο τραπεζικό σύστημα. Δηλαδή όταν έχεις σε μια μικρή χώρα όπως η Ελλάδα 5 ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει από κάποιες θέσεις μεγάλων τραπεζών, δεν έχεις πολύ ευρύ φάσμα προσωπικού που να γνωρίζει αυτά τα θέματα. Οπότε όταν είναι τοποθετήσεις κάποιος σε μια ρυθμιστική αρχή στην Τράπεζα της Ελλάδος, από αυτό το μικρό σύνολο θα διαλέξεις. Οπότε υπάρχει ένα ζήτημα εδώ, το οποίο ναι μεν είναι κατανοητό γιατί προκύπτει, αλλά από την άλλη μεριά είναι και ανησυχητικό. Και μόνο το γεγονός ότι κάποιος φεύγει από μια εξαιρετικά προσοδοφόρα θέση στον ιδιωτικό τομέα για να πάει στο δημόσιο με πολύ πολύ χαμηλότερη αμοιβή, αυτό και μόνο δημιουργεί υποψίες. Και επειδή ζούμε σε πολύ ύποπτους καιρούς, γιατί έχουν τα μάτια μας τρομακτικά πράγματα, ειδικά τον τελευταίο καιρό, θα πρέπει να αναρωτηθεί κανείς. Όπως επίσης και το γεγονός ότι επιλέγεται για μια τόσο ευαίσθητη θέση όπως είναι ο διευθυντής του ΟΔΙΓ, στέλεχος το οποίο φημίζεται για την δημιουργική πιστωτική. Χρειαζόντουσαν αυτές οι ειδικές ικανότητες του συγκεκριμένου ανθρώπου για το κράτος? Αν ναι, γιατί δεν βγαίνουν δημόσια να μας πούν σε τι? Πάνε εκεί που είναι η εξουσία. Σε πρώην επιτρόπους, σε πρώην επικεφαλής της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας. Ευρωπαϊκή Ένωση και Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αυτό είναι που θέλουν. Και αυτοί οι άνθρωποι γνωρίζουν τον τρόπο που δουλεύει το σύστημα. Γνωρίζουν την ελληνική κυβέρνηση γιατί έχουν συναντήσει τόσους πολλούς Έλληνες υπουργούς όταν έκλειναν συμφωνίες στις Βρυξέλλες. Και αυτοί οι άνθρωποι μπορούν να τηλεφωνήσουν στους φίλους τους και να τους πούν «Άκου, έρχεται η Goldman Sachs, εγώ δουλεύω για αυτούς, είναι καλοί άνθρωποι, άκουσέ τους». Έτσι, μια κυβέρνηση ποιον θα διαλέξει όταν έχει να κάνει μια επιλογή μεταξύ 10 τραπεζών και ένας φίλος κάνει ένα τηλεφώνημα και τους λέει «Άκουσέ τους, είναι οι καλύτεροι, θα βγάλουν εις πέρα στην υπόθεση». Και αυτό είναι που έγινε στην Ελλάδα. And that's what happened in Greece. Είναι μια ιστορική στιγμή για τη χώρα μας. Είναι μια μεγάλη στιγμή στην ιστορία της Ελλάδας. Η ένταξη στη ζώνη του ευρώ σηματοδοτεί ένα νέο ξεκίνημα. Η Ελλάδα ισχυροποιείται οικονομικά. Συμμετέχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση στους κύριους παίκτες. Δυναμώνει έτσι την ικανότητά της να επηρεάζει αποφάσεις και εξελίξεις. Όταν σχεδιάζουμε, όταν προσπαθούμε, πετυχαίνουμε. Το 2000 και το 2001 η Goldman Sachs του Λονδίνου ανέλαβε να κρύψει το ελληνικό χρέος προκειμένου να μπορέσει η Ελλάδα με την ψευδή εικόνα που εμφάνιζε να μπει στην ΟΝΕ. 3 στελέχη της Goldman Sachs ελληνικής καταγωγής
ανέλαβαν την επιχείρηση, η οποία στέφθηκε από επιτυχία. Η Goldman κέρδισε περίπου $300 εκατομμύρια από αυτή την επιχείρηση. Τα πλήρωσε βέβαια η Ελλάδα. Λίγο πριν την εισαγωγή της Ελλάδας στην Ευρωζώνη, η Αντιγόνη Λουδιάδη, στέλεχος της Goldman Sachs στο Λονδίνο, πρότεινε στην τράπεζα μια δουλειά με πολύ καλό κέρδος. Η Άντι, όπως την αποκαλούν οι άνθρωποι της Goldman Sachs, μπορούσε με τις επαφές της στην Ελλάδα να εξασφαλίσει μια αποστολή καλοπισμού του ελληνικού χρέους, προκειμένου η χώρα να εμφανίσει τους δείκτες που απαιτούνταν για την εισαγωγή της στην ΟΝΕ. Η ελληνική κυβέρνηση ανέθεσε κρυφά στους ανθρώπους της Sachs την υπόθεση. Αυτό που συνέβη στην Ελλάδα με την Goldman Sachs είναι σίγουρα η χειρότερη πλευρά της Goldman Sachs. Ας πούμε ότι υπήρξε μια πολύ φιλόδοξη νεαρή γυναίκα που είχε την ιδέα ότι για να μπει η Ελλάδα στο ευρώ θα χρειάζονται βοήθεια για να κουκουλώσουν, για να κρύψουν μερικά από τα έξοδα. Γιατί δεν ανταποκρίνονται στα κριτήρια του Μάστριχτ. Οπότε πηγαίνει στα ανώτατα κλιμάκια της Goldman Sachs και λέει «Αυτό σκέφτομαι να κάνω». Και η ανώτατη ηγεσία της Goldman Sachs, αντί να πει «Δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό», είναι ανήθικο. Λέει «Φανταστική ιδέα, θα φέρει πολλά λεφτά, μπορεί να μας φέρει και άλλους πελάτες, γιατί μπορούμε να κάνουμε το ίδιο και με άλλους. Σε παρακαλούμε, κάντο». Οπότε πηγαίνει στην Ελλάδα και επειδή ήταν τόσο μεγάλη η επιθυμία των Ελλήνων να μπουν στο ευρώ, βρίσκει ευήκο αότα και η ελληνική κυβέρνηση δέχεται να το κάνει. Επιπλέον, η Ευρώπη ήθελε πάρα πολύ να έχει την Ελλάδα και να έχει όσο το δυνατόν περισσότερους στο ευρώ. Και έτσι έγινε μια συνωμοσία σιωπής στις Βρυξέλλες, στο Παρίσι, στο Βερολίνο για τα ελληνικά οικονομικά στοιχεία. Αλλά αν η Ελλάδα δεν είχε βρει την Goldman Sachs, δεν θα είχε τη δυνατότητα να ενταχθεί στο ευρώ. Η Goldman Sachs δεν άλλαξε πολύ τα ελληνικά στοιχεία. Έκοψαν κάποια έξοδα. Αλλά έτσι δημιουργήθηκαν δύο προβλήματα. Επιτράπηκε στην Ελλάδα να ενταχθεί σε λάθος βάση και μετά να πρέπει να υποφέρει, όπως υποφέρει τώρα εξαιτίας εκείνης της απόφασης, και να προκληθεί κρίση στην Ευρωζώνη. Και δεύτερον, ότι η ελληνική κυβέρνηση δεν κατάλαβε ότι ήταν ηθικός λάθος να δεχτεί την προσφορά της Goldman Sachs. Το ίδιο βέβαια έκαναν και άλλες ευρωπαϊκές κυβερνήσεις, αλλά όχι τόσο εκτεταμένα. Το επιπλέον στοιχείο ήταν πως η Ελλάδα, όπως αποδείχθηκε αργότερα, θα κατέρεε μέσα σε συνθήκες κρίσης. Προκειμένου να κρυφτεί η εικόνα του χρέους, η Goldman Sachs χρησιμοποίησε τα λεγόμενα swaps. Τα swaps, ή CDS όπως λέγονται, είναι συμβόλαια ασφάλισης πάνω σε ένα χρέος. Είναι πρακτικά κάτι παρόμοιο με την ασφάλιση που κάνει για παράδειγμα κάποιος ο οποίος παίρνει ένα στεγαστικό δάνειο, προκειμένου αυτό να αποπληρωθεί όταν δεν μπορεί να το κάνει ο ίδιος. Αυτή η ασφάλιση πουλιέται ως τραπεζικό προϊόν σε άλλους. Η Ελλάδα πούλησε τα swaps μέσω της Εθνικής Τράπεζας που υπηρετούσε το πρώην στελεχός της, Πέτρος Χριστοδούλου. Εάν το κράτος τότε δανειζόταν χρήματα, θέτοντας ως υποθήκη τα διόδια της επόμενης δεκαετίας, αυτός ο δανεισμός θα καταγραφόταν ως δανεισμός, βεβαίως, θα αύξανε το έλλειμμα και μετά κατόπιν θα μεταφερόταν στο χρέος του ελληνικού κράτους. Έρχεται η Goldman Sachs και σου λέει, τιτλοποιώ τα μελλοντικά έσοδα από τα διόδια, αυτά τα μετατρέπω σε τίτλους ιδιοκτησίας και μετά τα πουλάω. Τα πουλάς εσύ δηλαδή, το ελληνικό δημόσιο. Οπότε αυτό εμφανίζεται ως έσοδο, ως πώληση. Και δεν καταγράφεται στο έλλειμμα και στο χρέος, αλλά καταγράφεται στα έσοδα. Άλλαξε ο Μανολιός και έβαλε τα ρούχα του αλλιώς, με ένα λογιστικό τρόπο. Τώρα, το θέμα ποιο είναι, και εδώ είναι σωστό να μην δαιμονοποιούμε τις ελληνικές κυβερνήσεις. Το κάναν όλοι αυτό. Η Eurostat ήταν απολύτως ενήμερη για αυτό που γινόταν. Εάν πάτε και τους ρωτήσετε σήμερα, σας είπαν ψέματα, η απάντηση είναι όχι. Η Goldman Sachs λοιπόν, με νομισματικές συναλλαγές, μετατρέποντας το χρέος σε άλλο νόμισμα, διευκόλυνε την Ελλάδα να δείξει δείκτη μικρότερο από το πραγματικό και να πει ότι είμαι κοντά σε αυτό που μου ζητάτε και επομένως μπορείτε να με βάλετε μέσα στο μηχανισμό. Αυτό δεν έγινε βεβαίως χωρίς κόστος. Το αποτέλεσμα ήταν το μαγείρεμα όλων αυτών των διαδικασιών, με τελικό αποτέλεσμα, όταν ξέσπασε, ας το πούμε, η ελληνική κρίση χρέους, να αρχίζουν να αναρωτιούνται όλοι πώς φτάσαμε εκεί, ποια στοιχεία μας έδιναν, και αναδείχθηκε το περίφημο θέμα ελληνικών στατιστικών. Αυτή η πρακτική, δηλαδή να διευκολύνονται κράτη μέσω της Goldman Sachs με το αζημίωτο για να εμφανίζουν καλύτερες δείκτες, ήταν μια συνηθισμένη πρακτική. Σε συνεχείς ερωτήσεις την έκαναν εκτός από την Ελλάδα, η απάντηση ήταν συγκεκριμένη, το Βέλγιο,
η Ιταλία και η Πολωνία. Αυτά τα αποκάλυψε ο πρόεδρος της Eurostat, ενώ στην αρχή ο κύριος Ρεν δέχεται ότι και από απαντήσεις σε ερωτήσεις ότι εμείς δεν έχουμε τέτοια στοιχεία, ότι γίνεται τέτοια αλλίωση. Όμως, σε σχέση με την Ελλάδα, το πρόβλημα εμφανίστηκε ως εξής. Εμφανίστηκε ότι η Ελλάδα το έκανε, όπως άλλες χώρες. Δεύτερο, το έκανε για μεγάλα ποσά και όχι για μικρότερα, σε σύγκριση με τις άλλες χώρες. Αυτή είναι η απάντηση που έδωσε μετά από λίγο καιρό ο Όλι Ρεν. Και τρίτο, ότι αυτές οι αλλοιώσεις δεν περνούσαν στα βιβλία. Είχαν άλλο κράτημα οι Έλληνες και άλλο οι άλλες χώρες. Αυτό αντιστρέφει και απορρίπτει το επιχείρημα του κυρίου Σιμίτη που είπε ότι όλοι τα κάναν έτσι. Η Ελλάδα έδωσε τουλάχιστον 300 εκατομμύρια στην Goldman Sachs για να φτιάξει δόση στο χρέος της. Το κυριότερο όμως είναι πως κανένας δεν γνωρίζει τι ακριβώς υποθηκεύτηκε για να δημιουργηθούν τα swaps. Στην πλειοψηφία των συμβολέων swap δίνονται εμπράγματες εγγυήσεις. Δηλαδή, γιατί μια τράπεζα να ρισκάρει να σου κάνει ένα swap δεκαετίας, όταν δεν εξασφαλίζει το γεγονός θα πληρωθεί. Γιατί το swap είναι δικό της, το ομόλογο που σου δίνει είναι δικό της. Λοιπόν, τι την εξασφαλίζει ότι θα πληρωθεί. Οπότε, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, ζητάνε εξασφάλιση είτε εμπράγματη, υποθηκεύοντας κάποια πράγματα, είτε δεσμεύοντας πόρους του κράτους του οποίου κάνουν swap. Κάποιους πόρους ή φορολογικά έσοδα. Στην Πορτογαλία γνωρίζουμε ότι τέτοιο swap έκανε ο κύριος Μπαρόζο πριν τον κυνηγήσουν οι Πορτογάλοι από την κυβέρνηση το 2003, όπου δέσμευσε μέρος των φορολογικών εσόδων της χώρας για να πάρει αυτό το swap. Αντίστοιχη πολιτική υπήρχε το 2001 με την Ιταλία, όπου έκανε αντίστοιχο swap για να κάνει αυτό. Τώρα δεν ξέρουμε τι έχει δεσμεύσει. Αυτό που ακούγεται είναι ότι δέσμευσε μια σειρά πόρους από αρχαιολογικούς χώρους. Τέτοια ιδέα είχε και ο κύριος Χριστοδουλάκης στο 1998-99 να δεσμεύσει τους πόρους από τους αρχαιολογικούς χώρους της Ακρόπολης, των Δελφών και μια σειρά άλλων μεγάλων μουσείων της χώρας, ώστε να μπορεί να πάρει τέτοιο συμβόλαιο swap. Τότε είχε εξεγερθεί η αρχαιολογική κοινότητα και δεν έγινε. Δεν έγινε. Δεν το ξέρουμε. Δηλαδή δεν ξέρουμε με τι δεσμεύσεις βγήκε η ελληνική κυβέρνηση από αυτό το swap, το οποίο δεν έχει πληρωθεί ακόμη, θα πληρωθεί σύμφωνα με τις πληροφορίες το 2019. Το τρίτο είναι ότι το swap αυτό το χρησιμοποιεί η τράπεζα ώστε να μπορέσει να κινηθεί η ίδια στις αγορές ως εγγύηση. Έχω ένα ωραίο swap, σας βγάζω ομόλογα, αγοράστε. Η ίδια η τράπεζα η οποία σας δίνει το swap μεσολαβεί στην πώληση το δικό σας ομόλογο της κυβέρνησης που πουλάει ομόλογα. Αλλά ταυτόχρονα έχει και πελάτες ποιους? Αυτούς που αγοράζουν τα ομόλογα. Τι την εμποδίζει να κάνει συνέργεια, όπως λένε στα οικονομικά, δηλαδή να επιτρέψει να διοχετευτούν πληροφορίες για τον τρόπο που κάνεις εσύ τα swap σε ένα ειδικό κομμάτι δικών της πελατών, ώστε να εκμεταλλευτούν στην αγορά αυτήν την ιστορία και να πάρει και αυτή το ποσοστό της. Γι' αυτό το λόγο την εγκαλεί η Επιτροπή Κεφαλογοράς των ΗΠΑ την Goldman Sachs. Επενδυτικές τράπεζες σαν την Goldman Sachs δεν ευθύνονται για πάρα πολλά αρνητικά και σκανδαλώδη στη χώρα μας και σε άλλες χώρες, σε ευρωπαϊκό και σε παγκόσμιο επίπεδο, αλλά είναι και οι κατεξοχήν υπεύθυνες με τις κερδοσκοπικές πρακτικές τους και για την παγκόσμια κρίση που ξέσπασε το 2008. Οι επενδυτικές τράπεζες των Ηνωμένων Πολιτειών, οι μεγάλες αυτές τράπεζες, η μία από αυτές έκλεισε, η Lehman Brothers, ήταν αυτές που πρωταγωνίστησαν με την κερδοσκοπία στο να φτάσει ο κόσμος στο χείλος της αβύσσου. Και αυτή τη στιγμή η χώρα μας περίπου στα πρόθυρα της καταστροφής και η Ευρωζώνη να βλέπει να έχει μετατραπεί σε ένα απέραντο κεάδα, ιδιαίτερα στις περιφερειακές χώρες. Ζητήσαμε από τον Πέτρο Χριστοδούλου, πρώην στέλεχος της Goldman και της Εθνικής και σημερινό σύμβουλο του Οργανισμού Διαχείρισης του Δημοσίου Χρέους, καθώς και από τον Νίκο Χριστοδουλάκη, που χειρίστηκε το θέμα ως Υπουργός Οικονομικών, και τον Κώστα Σιμίτη, να απαντήσουν στο τι έγινε το 2001 με την Goldman Sachs και τι υποθήκες υπήρξαν για τα swaps. Όλοι τους αρνήθηκαν. Στο Λονδίνο απευθυνθήκαμε στην Άντι Λουδιάδη, τον εγκέφαλο αυτής της υπόθεσης, να μας απαντήσει για το ίδιο θέμα. Για μία ακόμα φορά η Goldman Sachs και η κυρία Λουδιάδη βεβαίως τήρησαν τις αρχές της σιωπής. Καταρχήν η τράπεζα Goldman Sachs
ήταν βασικός σύμβουλος των ελληνικών κυβερνήσεων μετά το 1998 στα δύο πιο κρίσιμα ζητήματα. Στη διαχείριση του δημοσίου χρέους και στο πρόγραμμα ιδιωτικοποιήσεων. Έπαιζε δηλαδή ένα πολύ μεγάλο ρόλο στις αποφάσεις ελληνικής κυβέρνησης, αποφάσεις που προκάλεσαν σε τελική ανάλυση την κρίση που ξέρουμε. Και της κυβέρνησης Σιμίτη και της κυβέρνησης Καραμανλή. Η Goldman Sachs τον μήνα που προηγήθηκε των τελευταίων εκλογών στην Ελλάδα ενήργησε για να φτιαχτεί ο πρώτος λογαριασμός χρεοκοπίας της Ελλάδας. Με άλλα λόγια, έδωσε τη δυνατότητα στην λεγόμενη αγορά CDS, που είναι μια πολύ αδιαφανής, πολύ αρρύθμιστη αγορά, το 70% της οποίας ελέγχει η ίδια η JP Morgan και η Deutsche Bank. Είναι μια αγορά ασφάλιστρων κινδύνου, η οποία επηρεάζει όμως και τα πραγματικά μεγέθη της οικονομίας αντίστροφα, από τη στιγμή που μπορεί κάποιος εκεί να κερδοσκοπήσει στο ενδεχόμενο χρεοκοπίας μιας χώρας. Άνοιξε λοιπόν ένα λογαριασμό για τη χρεοκοπία της Ελλάδας, το οποίο βεβαίως θέτει και ένα ζήτημα δεοντολογίας, διότι αν έχεις ένα γιατρό και ο γιατρός ταυτοχρόνως ανοίγει και ένα προπό δίπλα που παίζει στο θάνατό σου, δεν επιτρέπεται συνήθως σε άλλες δραστηριότητες. Σημαίνει ότι ο κύριος οικονομικός σου σύμβουλος, μια τράπεζα η οποία ξέρει τα πάντα για σένα, τα ξέρει ίσως καλύτερα από τις ελληνικές κυβερνήσεις και η οποία σε έχει βοηθήσει να πλαστογραφήσεις εν πολλοίς ή να παρουσιάσεις μια παραπλανητική εικόνα, για να μην χρησιμοποιήσω τόσο βαριά λέξη, για τα στοιχεία του χρέους σου, η οποία σε έχει ξεσκονίσει, δηλαδή ξέρει τα πάντα για σένα και σε συμβουλεύει ταυτόχρονα να παίζει, να κερδοσκοπεί στο ενδεχόμενο της χρεοκοπίας σου, κερδίζοντας φυσικά και από τις δύο πάντες. Κερδίζοντας ο σύμβουλος, κερδίζοντας και παίζοντας με τη χρεοκοπία. Άνοιξε λοιπόν ένα λογαριασμό τον προεκλογικό μήνα στην Ελλάδα, ο οποίος αργότερα χρησιμεύσε αμέσως μετά τις εκλογές του 2009 για την οργάνωση της επίθεσης. Η Goldman Sachs πόνταρε στην ελληνική χρεοκοπία. Δηλαδή πούλαγε στοίχημα υπέρ της χρεοκοπίας. Δεν είναι μόνο αυτό που βάζει θέμα δεοντολογίας. Μια τράπεζα όπως η Goldman μπορεί να προκαλέσει τη χρεοκοπία μέσα από τη φημολογία. Και πολύ περισσότερο οίκη αξιολόγησης. Πρόσφατα αποκαλύφθηκε πως η πλειοψηφία των μετόχων της Goldman Sachs είναι ταυτόχρονα και μέτοχοι του οίκου αξιολόγησης Moody's. Πρακτικά αυτό σημαίνει πως η Goldman Sachs μπορεί να στοιχηματίσει στην κατάρρευση μιας οικονομίας, στη χρεοκοπία ενός κράτους και αυτό το ενδεχόμενο το πουλήσει ως ένα στοίχημα στην αγορά. Την ίδια ώρα η Moody's μπορεί να κάνει πραγματικότητα την πιθανολόγηση της Goldman Sachs, αξιολογώντας αρνητικά τις οικονομίες και τις τράπεζες. Συμβαίνει άρα γι' αυτό. Το 2009, μετά τις εκλογές, η Goldman Sachs πλησίασε την κυβέρνηση προτείνοντας προϊόντα για την υποτιθέμενη έξοδο από την κρίση. Η ελληνική κυβέρνηση αρνήθηκε. Ξαφνικά μετά από αυτό, οι οίκοι αξιολόγησης περιέργως άρχισαν να βαθμολογούν αρνητικά την ελληνική οικονομία. And in fact, για την ακρίβεια, ο Πρωθυπουργός Γιώργος Παπανδρέου το 2009 αρνήθηκε τη βοήθεια της Goldman Sachs στη διαλεύκανση της οικονομικής κατάστασης της Ελλάδας. Είπε όχι, ευχαριστούμε, αρκετά πήραμε. Υπάρχουν λοιπόν πολιτικοί, ηθικοί πολιτικοί, που λένε όχι στην Goldman Sachs, αλλά οι πολιτικοί κυρίως ενδιαφέρονται να εκλέγονται, να έχουν την κοινή γνώμη μαζί τους και λίγοι θα πούνε όχι. Και δεν είναι μόνο η Goldman Sachs. Η JP Morgan βοήθησε την Ιταλία και το Βέλγιο, κάνοντας ακριβώς τα ίδια. Θα πρέπει να απογοητεύτηκαν, γιατί το νούμερο 2 της Goldman Sachs, ο Γκάρι Κοέν, είχε έρθει στην Αθήνα με συνοδεία πολλών ανθρώπων, μεταξύ των οποίων στελέχη διαφόρων hedge funds και τους είχαν δοθεί υποσχέσεις. Οπότε θα πρέπει να απογοητεύτηκαν όταν ο Παπανδρέου αρνήθηκε τη βοήθεια. Όμως σε κάθε έναν που αρνείται υπάρχουν πολλοί που θα δεχτούν. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση διεθνώς και στην Ελλάδα για τον ρόλο των διεθνών οίκων αξιολόγησης. Πολλές κυβερνήσεις αισθάνονται ότι είναι στόχοι αυτών των οίκων, ότι εμποδίζονται στη δημοσιονομική εξυγίανση και στην επανεκκίνηση του ιδιωτικού τομέα της οικονομίας από αρνητικές αξιολογήσεις. Στην Ελλάδα έχουμε αυτό το πρόβλημα. Αντίστοιχα παράπονα, δικαιολογημένα κατά την άποψή μου, ακούγονται στην Ιρλανδία, στην Πορτογαλία και στην Ισπανία. Έρχονται οι οίκοι αξιολόγησης, βγάζουν ορισμένα αρνητικά συμπεράσματα που οδηγούν στην υποβάθμιση των ομολόγων που εκδίδουν, κυρίως των δεκαετών,
με αποτέλεσμα να μεγαλώνει το spread, να γίνεται ακριβότερος ο δανεισμός και αυτό σημαίνει πιο δύσκολη διαχείριση του δημόσιου χρέους και πιο επώδυνη για τους πολίτες. Οι τράπεζες που διαθέτουν για παράδειγμα ελληνικά ομόλογα, όπως η Goldman Sachs, μπορούν να τα πωλούν λίγο πριν αξιολογηθεί η ελληνική οικονομία αρνητικά και μετά να τα αγοράζουν φτηνά και να τα ξαναπουλούν κερδοσκοπώντας. Όταν η Goldman Sachs δημιουργεί ένα νέο χρηματοπιστωτικό προϊόν, αυτό το προϊόν για να το αγοράσει κάποιος, πρέπει κάποιος να του βάλει μια σφραγίδα πάνω, αξιολόγηση, να του δώσει αστεράκια. 2 αστεράκια, 1 αστεράκι, 3, 5 αστεράκια. Προφανώς η Goldman Sachs θέλει να πάρει όλα τα αστεράκια, τα triple A's που λένε. Έτσι. Οπότε πηγαίνει στον οίκο αξιολόγηση, στη Moody's, στη Standard & Poor's κτλ. Και τους λέει: λοιπόν, αυτό είναι το πακέτο, τι του δίνεται. Όποιος του δώσει τα πιο πολλά αστεράκια παίρνει το συμβόλαιο. Και πληρώνεται ο οίκος αξιολόγησης από την ίδια την Goldman Sachs, ανάλογα με τα αστεράκια που της δίνει. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πω παραπάνω για τη σχέση διαπλοκής μεταξύ τους. Δεν είναι τυχαίο ότι όλα τα σκουπίδια τα οποία κατέληξαν στις τράπεζες παγκοσμίως και οδήγησαν στο κράχ του 2008 είχαν όλα το μάξιμο αριθμό των αστερίων, των AAAs. Αυτή η σχέση συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Κανένας δεν έχει βάλει τον ιστέρι σε αυτό το απόστημα. Και αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο όσο συνεχίζεται, οδηγεί στην απειλή να υπάρξει ένα νέο κράχ, χωρίς αυτή τη φορά τα κράτη να έχουν τη δημοσιονομική επιφάνεια για να μπορέσουν να παρέμβουν και να διασώσουν το τραπεζικό σύστημα όπως το διέσωσαν το 2008-2009. Ο γνωστός δημοσιογράφος Τόμας Φρίντμαν είχε πει πριν πολλά χρόνια ότι 2 είναι οι μεγάλες υπερδυνάμεις του πλανήτη. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και οι Moody's. Και οι 2 μπορεί να σε καταστρέψουν. Οι μεν Ηνωμένες Πολιτείες ρίχνοντας βόμβες, καλή ώρα όπως γίνεται στη Λιβύη, και οι Moody's κατεβάζοντάς σε μερικές βαθμίδες στην αξιολόγησή της. Αναφέρονται ότι οι 12 μεγαλύτεροι εκδότες δομημένων ομολόγων στο κόσμο, ανάμεσά τους οι γνωστές JP Morgan, Morgan Stanley, Goldman Sachs, Lehman Brothers, Deutsche Bank, κατέχουν το 80 περίπου της 100 των εκδόσεων και αντίστοιχα των αξιολογήσεων. Εκεί δημιουργήθηκε μια μεγάλη σύγκρουση συμφερόντων. Οι ίδιοι οι αξιολογητές δεν θα θέλανε να χάσουν αυτούς τους πελάτες και άρα δίνανε πολύ καλύτερες αξιολογήσεις από αυτούς που έφεραν τα προϊόντα που εκδίδανε. Από την άλλη πλευρά πρέπει να πάρουμε υπόψη ότι στην ουσία υπάρχει δικαστική ασυλία των οίκων αξιολόγησης. Όσο και θα σας φανεί παράξενο, η βάση της νομικής τους υπεράσπισης είναι η πρώτη τροπολογία του Συντάγματος των Ηνωμένων Πολιτειών που αφορά την ελευθερία έκφρασης. Λένε ότι εμείς δεν προτρέπουμε κανέναν να αγοράσει ή να πουλήσει με βάση την αξιολόγησή μας. Μια άποψη λέμε. Άρα δεν φέρουμε καμία ευθύνη εάν ο επενδυτής αποφασίσει τελικά να επενδύσει στο προϊόν. Και εδώ εμφανίζεται κάτι που είναι πραγματικά παράλογο στην κατάσταση. Έχουμε τις κυβερνήσεις που είναι οι ρυθμιστές να απαιτούν όταν ρυθμίζουν το κεφάλαιο των τραπεζών. Αυτό γίνεται με τη Βασιλεία 2. Να έχουν μόνο αξιολογημένα προϊόντα στο χαρτοφυλάκιό τους, άρα λειτουργεί η αξιολόγησή τους σαν βεβαίωση και ταυτόχρονα αυτός που αξιολογεί και που στην ουσία δίνει μια βεβαίωση να μην καθίσταται υπεύθυνος για την αξιολόγηση που κάνει. Γι' αυτό λέμε ότι είναι συγκοινωνούν τα δοχεία. Πρώτα πηγαίνει η Goldman Sachs, η JP Morgan ή κάποια μεγάλη τέτοια τράπεζα, προπονεί
το κράτος, μετά έρχεται ο οίκος αξιολόγησης και επιβεβαιώνει την αναβάθμιση της πιστοληπτικής ικανότητας. Έτσι παίζει στην αγορά. Φυσικά, σε όλη αυτή την ιστορία υπάρχουν και πολιτικά κριτήρια. Δηλαδή, για παράδειγμα, κανένας δεν μπορεί να δικαιολογήσει γιατί η Βενεζουέλα, για παράδειγμα, με καθαρά χρηματοοικονομικούς όρους, έτσι, γιατί η Βενεζουέλα, για παράδειγμα, είναι στη χειρότερη βαθμίδα πιστοληπτικής ικανότητας αυτή τη στιγμή από την εποχή που ο Τσάβες ανέβηκε στην κυβέρνηση, παρά το γεγονός ότι δεν έχει ελλείμματα τρομακτικά, δεν έχει σοβαρό δημόσιο χρέος ή ιδιωτικό χρέος, δεν έχει σοβαρά ανοίγματα ο κρατικός προϋπολογισμός. Εκεί είναι προφανές ότι παίζει ρόλο το πολιτικό στοιχείο. Όπως επίσης, γιατί υποβαθμίζεται συστηματικά η Ελλάδα λόγω των ελλημάτων της και όλα αυτά τα πράγματα και δεν έχει υποβαθμιστεί η Γαλλία ή δεν έχει υποβαθμιστεί η Αμερική. Παρά το γεγονός ότι έχουν τρομακτικά προβλήματα και υπερχρέωσης και ελλημάτων, όχι μόνο δημοσιονομικών, αλλά και εξωτερικού ισοζυγίου. Πολλές από τις αμαρτωλές τράπεζες που πρωτοστάτησαν στη δημιουργία της διεθνούς χρηματοπιστωτικής κρίσης, όχι μόνο κέρδισαν δισεκατομμύρια δολάρια, αλλά συνεχίζουν να κερδοσκοπούν παίζοντας με τις οικονομίες κρατών. Πολλές φορές μάλιστα εμφανίζονται ως σύμβουλοι για την αντιμετώπιση της κρίσης. Οι οίκοι αξιολόγησης είναι αυτοί που αξιολογούσαν με μεγάλες βαθμολογίες όλα εκείνα τα προϊόντα που οδήγησαν στην κρίση το 2008. Οι μέτοχοι των οίκων αξιολόγησης είναι ταυτόχρονα βασικοί μέτοχοι σε μεγάλες επενδυτικές τράπεζες, σε funds. Επομένως, μπορεί να πει κανείς ότι υπάρχει μια σύγκρουση συμφερόντων, δηλαδή αξιολογούν με βάση τα συμφέροντα των βασικών μετόχων τους. Επομένως, μπορεί να σου δώσουν κάποιες ευκαιρίες αν αυτό διευκολύνει τους βασικούς μετόχους και την κερδοσκοπική τους στρατηγική. Θα σας πω 3 παραδείγματα, τα πιο πρόσφατα, πιο νοπά. Ένα είναι με την Enron, την ξέρετε, η οποία λίγους μήνες πριν αν είχαν αναβαθμίσει, της δίνει καλή βαθμολογία και μετά η Enron, όπως καταλαβαίνετε, πτώχευσε. Αυτός είχε μια επιχείρηση, κολοσσό. Δεύτερο παράδειγμα είναι της Ισλανδίας, ενός κράτους. Θυμάστε και εκεί την είχαν αναβαθμίσει 2-3 μήνες πριν και μετά η Ισλανδία έπαθε το blackout. Θυμάστε το τραπεζικό της σύστημα το οποίο κήρυξε πτώχευση. Και το τρίτο είναι η γνωστή Lehman Brothers και αυτή η οποία ενώ της είχαν δώσει καλή βαθμολογία και αυτή έπαθε μετά το τραγελαφικό αυτό σοκ. Αυτά δείχνουν ότι δεν μπορούμε να τους έχουμε εμπιστοσύνη. Δηλαδή, επειδή πολλές φορές τα ίδια τα κράτη, οι ίδιες οι επιχειρήσεις καλούν τους αξιολογητές αυτούς και τους πληρώνουν για να κάνουν τη δουλειά, όπως καταλαβαίνετε υπάρχει μία διαπλοκή. Εάν δεν πληρώσουν, τότε σε τιμωρούν κάπως. Καταλαβαίνετε τι εννοώ. Οι αυστηρές φαινομενικά αγορές χαρακτηρίζουν τις αξιολογήσεις απλή γνώμη. Είναι γνωστό πως οι αξιολογήσεις ανεβάζουν και κατεβάζουν οικονομίες, αλλά σε νομικό επίπεδο δεν είναι τίποτα άλλο από γνώμες. Πριν από μερικές μέρες, οι οίκοι αξιολόγησης μηνύθηκαν από μια ομάδα Ισπανών δικηγόρων. Ο Γκονζάλο Τούσε είναι από αυτούς που θεωρούν πως πρέπει να αποκαλυφθεί και νομικά ο ρόλος των οίκων αξιολόγησης. Τον συναντήσαμε στο γραφείο του στη Μαδρίτη. Αρχίσαμε να πιστεύουμε ότι υπάρχει κάποιο μεγάλο λάθος με την οικονομία της αγοράς, γιατί οι πολιτικοί όλο έλεγαν η αγορά και η αγορά, αλλά από νομικής άποψης δεν μπορείς να μηνύσεις κάποιον που δεν έχει πρόσωπο. Ξεκινήσαμε λοιπόν να ψάχνουμε ποιο ήταν το πραγματικό πρόβλημα. Και το ουσιαστικό πρόβλημα είναι ότι κάποιες οικονομίες, όπως της Ελλάδας, της Ισπανίας, της Πορτογαλίας, έχουν δεχτεί επίθεση από συγκεκριμένες εταιρείες ή από συγκεκριμένα πρόσωπα στην αγορά. Και τελικά διαμορφώσαμε την άποψη ότι 3 εταιρείες, η Moody's, η Fitch και η Standard & Poor's, λειτουργούσαν με τέτοιο τρόπο που παραβαίνει την ισπανική νομοθεσία, γιατί χειραγωγούσαν τις τιμές του δημόσιου χρέους, έτσι ώστε να ωφελήσουν κάποιες άλλες εταιρείες. Ειδικά οι γερμανικές εταιρείες και κάποιες άλλες ξένες εταιρείες. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό όσον αφορά τις κινήσεις τους. Πάντα προσπαθούσαν να υπονομεύσουν την αξιοπιστία της ισπανικής οικονομίας, την ίδια ακριβώς στιγμή που αυτές οι εταιρείες ήταν έτοιμες να αγοράσουν τα ισπανικά ομόλογα.
Υπό κανονικές συνθήκες, αυτό είναι εγκληματική πράξη. Ψάξαμε για έγγραφα και πληροφορίες. Στα δικά τους έγγραφα και στις δικές τους ανακοινώσεις βρήκαμε αρκετά στοιχεία ώστε να καταθέσουμε προσφυγή εναντίον τους, με 2 ξεχωριστές κατηγορίες που θεωρήσαμε ότι είναι οι πλέον σχετικές. Η μία είναι ότι προσπάθησαν να χειραγωγήσουν τις τιμές των χρηματιστηριακών αγαθών και η άλλη είναι η παραβίαση απόρριτων πληροφοριών. Υπήρξαν περιπτώσεις που ανακοίνωσαν τις εκθέσεις τους 3 λεπτά πριν κλείσει η αγορά. Θέλουμε να ξέρουμε ποιοι επωφελήθηκαν μέσα σε αυτά τα 3 λεπτά από αυτή την πληροφορία. Γιατί είναι αδύνατο να πάρεις την έκθεση στα χέρια σου, μια έκθεση 10 σελίδων, να τη διαβάσεις, να την αναλύσεις, να λάβεις την απόφαση και να δράσεις μέσα σε 3 λεπτά. Είναι απίστευτο. Και είναι κάτι που πρέπει να ερευνήσουν τα δικαστήρια. Είναι πολύ απλό αυτό που κάνουν. Πηγαίνουν σε έναν αγρότη, εξετάζουν τα μήλα του για παράδειγμα και λένε «Τα μήλα σου αξίζουν 10, ενώ στην πραγματικότητα αξίζουν 6». Μετά πηγαίνουν στο σούπερ μάρκετ και λένε «Θα πάτε εκεί και θα αγοράσετε μήλα που κοστίζουν 6, ενώ στην πραγματικότητα η αξία τους είναι 10». Τα υπόλοιπα είναι κάλυψη. Αλλά αυτή είναι η βασική αρχή με την οποία λειτουργούν και θα πρέπει να υπομισθούν την ευθύνη των πράξεών τους. Το ενδεχόμενο να μηνύσουν τους οίκους αξιολόγησης εξετάζουν και Έλληνες βουλευτές, οι οποίοι έχουν ενημερώσει ήδη την ελληνική κυβέρνηση. Καταρχάς, θα πρέπει να θυμηθούμε ότι ο οίκος Moody's τον τελευταίο 1,5 χρόνο έχει υποβαθμίσει 9 φορές την πιστοληπτική ικανότητα της χώρας μας. Η ένατη δε και τελευταία που μας έδωσε και το έναυσμα να κάνουμε την ερώτηση ήταν μία μέρα πριν από τη δημοπρασία των εντόκων γραμματείων του ελληνικού δημοσίου. Αυτό βεβαίως είχε ένα απτό αποτέλεσμα δυσμενές για τη χώρα μας. Δηλαδή, δανειστήκαμε με επιτόκιο 4,75, όταν πριν από 1 μήνα ακριβώς δανειστήκαμε με επιτόκιο 4,6. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, αυτό το αυξημένο επιτόκιο μετακυλίεται σαν κόστος και σαν βάρος στο χρέος της ελληνικής κυβέρνησης και βεβαίως στις πλάτες του ελληνικού λαού. Καταρχήν θα πρέπει ακόμη να προσπαθήσουμε να δούμε αν και εφόσον μεγαλοστελέχη της Goldman Sachs είναι μεγαλομέτοχοι της Moody's. Εάν και εφόσον υπάρχει κάτι τέτοιο, σαφώς τότε πολύ πιθανό να υπάρχουν στημένα οικονομικά παιχνίδια όπου με την αύξηση του επιτοκίου πιθανό να υπάρχουν κάποια έσοδα για αυτούς τους οίκους ή για αυτές τις τράπεζες. Είναι λοιπόν δεδομένο ότι μια επιχείρηση η οποία αναέτος έχει καθαρά κέρδη γύρω στα $500 εκατομμύρια, σημαίνει με τις υπόλοιπες 2 όταν ελέγχει το 95% της αγοράς, σημαίνει λοιπόν ότι μπορεί να έχει την δυνατότητα να δημιουργεί τέτοιου είδους κρίσεις αυθαίρετες μόνο και μόνο για κερδοσκοπικούς λόγους. Πιστεύω ότι η Ελλάδα έχει κάνει τεράστια προσπάθεια για να μείνει ζωντανή. Απλά και μόνο για να μείνει ζωντανή. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Αν μιλήσετε με τους Έλληνες, θα καταλάβετε ότι έχουν δουλέψει πολύ σκληρά. Πιθανότατα σκληρότερα από όσο στο παρελθόν, αλλά για ποιο λόγο? Για το τίποτα. Γιατί υπάρχουν κάτι τύποι στα πολύ κομψά γραφεία τους που αποφάσισαν να επιτεθούν στην ελληνική οικονομία. Στην Ελλάδα έχετε κάνει κάποια λάθη. Αυτό είναι σίγουρο. Στην Ισπανία έχουμε κάνει επίσης πολλά λάθη. Και αυτό είναι σίγουρο. Αλλά δεν πήραμε τα λεφτά από την τσέπη κανενός. Και αυτή είναι η διαφορά. Πέρα από το ότι δίνουν πληροφορίες, ταυτόχρονα δημιουργούν και πληροφορίες. Ας πούμε για παράδειγμα ότι πουλάω ομπρέλες και στέκομαι έξω από αυτό το κτίριο και λέω «Βρέχει στο άλλο τετράγωνο. Ο κόσμος θα αγοράσει ομπρέλες». Και όταν φτάσουν εκεί θα έχει σταματήσει η βροχή. Και τότε τους λέω «Λυπάμαι που πριν σας είπα ότι έβρεχε. Εγώ πάντως τη δουλειά μου την έκανα. Πούλησα τις ομπρέλες». Αυτό έκαναν και αυτοί οι τύποι. Και είναι επικίνδυνο. Γιατί αν το έκαναν σε οποιοδήποτε άλλο τομέα της οικονομίας, σήμερα θα βρισκόντουσαν στη φυλακή. Γιατί να μην μπουν στη φυλακή τώρα? Πρόσφατα η κυβέρνηση της Πορτογαλίας κατέρευσε εξαιτίας της δράσης αυτών των εταιριών. Ακούστε, έχουμε εμπλακεί σε υποθέσεις εναντίον του Ισραήλ, της αμερικανικής κυβέρνησης, των βασανιστήριων στον Γκουαντάναμο, αλλά αυτή είναι η πιο επικίνδυνη υπόθεση από όλες. Θα καταφερθούν αργά ή γρήγορα εναντίον μας. Το γνωρίζουμε, γιατί το γεγονός ότι αυτοί οι τύποι φοράνε άσπρα πουκάμισα και ωραίες γραβάτες δεν τους κάνει λιγότερο επικίνδυνους από τα μέλη εγκληματικών οργανώσεων. Είναι το ίδιο πράγμα. Ένας στρατός από νομικούς και όχι μόνο οικονομολόγους είναι αυτός που επιτρέπει στην Goldman Sachs να παίζει με τους νόμους και τα τραπεζικά συστήματα. Είναι δύσκολο να εντοπίσει μια παρανομία κάποιος αυτή την
ανήθικη διαδικασία που ανεβάζει και κατεβάζει οικονομίες, που ανεβάζει και κατεβάζει κυβερνήσεις σε μια κατά άλλα δημοκρατική Ευρώπη. Στην ουσία τα δικαστήρια στις Ηνωμένες Πολιτείες ήταν αρνητικά απέναντι στο να επιβληθούν κυρώσεις στους οίκους αξιολόγησης. Μόνο όταν μπορούσαν να αποδείξουν δόλο ή κάποιο σκάνδαλο, μόνο τότε μπορούσαν να επιβληθούν κυρώσεις. Άρα έχουμε ένα είδος ασύλου για τους οίκους αξιολόγησης. Οι Goldman Sachs, οι επενδυτικές τράπεζες, οι οίκοι αξιολόγησης έχουν καθιερώσει την αντίληψη πως αυτοί αποτελούν την αγορά. Πως η οικονομία είναι ο μονόδρομος στον οποίο δείχνουν τα συμφέροντά τους. Αν πετύχουν, θα κερδίσουν. Αν αποτύχουν, τότε τα στελέχη τους σε κυβερνήσεις και οργανισμούς θα φροντίσουν να τις εξασφαλίσουν οι κυβερνήσεις. Στο τραπεζικό σύστημα έχουμε το εξής. Στην περίοδο της ανόδου, τα κέρδη ιδιωτικοποιούνται. Στην περίοδο της κρίσης, οι ζημιές που έχουν, επειδή έχει φτιαχτεί ένα δίχτυ ασφάλειας από κάτω, κοινωνικοποιούνται. Και τότε έρχεται το κράτος να στηρίξει αυτούς που κερδοσκοπήσανε την προηγούμενη περίοδο. Αυτή η οίκη αξιολόγησης είναι η προπομπή των κερδοσκόπων. Επιτίθενται σε μια οικονομία, στην Ελλάδα, στην Ιρλανδία, στην Πορτογαλία προσφάτως, που θέλουν να τη βάλουν και αυτοί στο μηχανισμό, ρίχνουν την πιστοληπτική ικανότητα, έτσι ανεβαίνουν τα spreads, ανεβαίνει η πίεση για δανεισμό και η χώρα είναι είτε βορρά των κερδοσκόπων της αγοράς, είτε να ενταχθεί σε αυτόν τον ασφικτικό και αντικοινωνικό πλαίσιο που διαμορφώνει ο μηχανισμός στήριξης, όπως λένε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εγώ κάνω κριτική στο σύστημα, ιδιαίτερα το αμερικανικό, βρετανικό, έχει τονισμένα τα κερδοσκοπικά του χαρακτηριστικά, είναι περισσότερο χρηματιστηριακό και λιγότερο παραγωγικό από ό,τι θα έπρεπε. Γι' αυτό βλέπουμε μια αλλαγή του συσχετισμού των δυνάμεων σε όφελος νέων οικονομικών δυνάμεων, με μεγάλη κερδισμένη την Κίνα και σε δεύτερο βαθμό την Ινδία. Δηλαδή μπορούμε να προβλέψουμε ότι σε 20 χρόνια από τώρα η Κίνα θα είναι η πρώτη οικονομική δύναμη στον κόσμο και αυτό έχει σχέση και με τα κερδοσκοπικά χαρακτηριστικά του αμερικανικού καπιταλισμού που σε κάποια φάση ξεφύγαν από τον έλεγχο. Πληρώνουν το λογαριασμό ακόμα και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Θεωρώ ότι το 1991, όλοι γνωρίζουμε, είχαμε μια μεγάλη ασυνέχεια στην παγκόσμια οικονομική ιστορία με την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης και μιας προσπάθειας να δημιουργηθεί μια κοινωνία η οποία δεν βασίζεται στις αγορές. Θεωρώ ότι το 2008 κατέρευσε ο καπιταλισμός, το οποίο ακούγεται πάρα πολύ περίεργο και εξτρεμιστικό ως άποψη. Τι το αντικατέστησε? Εγώ το ονομάζω πτώχο τραπεζοκρατία. Bankruptocracy, αγγλιστή. Και τι εννοώ με αυτό? Η πεμπτουσία του καπιταλισμού υποτίθεται ότι είναι ένας δαρβινικός αγώνας επιβίωσης των επιτυχημένων. Και ότι ακριβώς επειδή επιτυχάνουν οι επιτυχημένοι, δίνονται κίνητρα στην κοινωνία για παραγωγικές και καινοτόμες προσπάθειες, οι οποίες τελικά αυξάνουν τον πλούτο όλων. Αυτή ήταν και η ιδέα του Άνταμ Σμιθ για τον καπιταλισμό, για την ελεύθερη αγορά. Όμως τι συνέβη το 2008 και μετά? Έχουμε την επιβίωση, την επικράτηση των αποτυχημένων. Οι πτωχευμένες τράπεζες είναι αυτές οι οποίες εισπράττουν το μεγαλύτερο ποσοστό της οικονομικής ενέργειας των Ηνωμένων Πολιτειών, της Ευρώπης, του παλαιού κόσμου. Δεν θα μιλήσω για την Ασία. Οπότε έχουμε το πολύ ενδιαφέρον ότι όσο πιο πολύ έχεις αποτύχει, τόσο πιο πολύ ενέργεια οικονομική καταφέρνεις να εξασφαλίζεις από τους φορολογούμενους. Σήμερα οι κερδοφόροι, οι παραγωγικοί, συνεχώς κρατάνε εν ζωή και εμπλουτίζουν τους αποτυχημένους. Και αυτό αποτελεί ένα πολύ μεγάλο ερωτηματικό για το μέλλον της ανθρωπότητας. Τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Αν κάπου ισχύει αυτό, είναι σίγουρα στην οικονομία των ημερών μας. Η Φίλιος ζει μια κατάσταση που σίγουρα θα οδηγήσει σε μια νέα πραγματικότητα. Κανένας δεν ξέρει ποια θα είναι. Και ευτυχώς, ούτε αυτοί που τη σχεδιάζουν με βάση τα συμφέροντά τους. Καλό σας βράδυ.